Και μου άρεσε πάρα πολύ η προπόνηση εδώ πέρα και επειδή είναι πάρα πολύ σκληρή. Μου άρεσε και το μέρος, μου άρεσε ότι γνώρισα καινούργια κορίτσια, είδα κορίτσια που ήταν και πέρυσι εδώ πέρα. Μου άρεσε ότι παίζουμε 7 ή 6 ώρες την ημέρα μπάσκετ. Μου αρέσουν τα προπονητικά κέντρα γιατί στη σχέση με τη Μυτιλίνη είναι πολύ μεγαλύτερα και με βοηθάνε στο να γίνω καλύτερο στο μπάσκετ. Η προπόνηση και πόσο δύσκολη είναι. Μου αρέσει πάρα πολύ η κούραση, η σοβαρότητα που υπάρχει στην προπόνηση. Προπονήσεις, γιατί με βελτιώνουν πάρα πολύ. Μου αρέσουν πολύ οι coach, είναι όλοι πολύ συμπαθητικοί και όλες οι προπονήσεις, γενικά όλα. Οι προπονήσεις και ο ελεύθερος χρόνος στα δωμάτια μας. Οι coach, οι συμπαίχτες που έχω. Οι προπονητές, οι προπονήσεις, παρόλο που είναι δύσκολες, αυτό το αντικαθιστά με το πόσο ωραία περνάμε με τους φίλους μας. Μου άρεσαν πολύ όλες οι προπονήσεις, οι συμπαίχτριές μου, όλα αυτά. Οι προπονήσεις, coaches, οι συμπαίχτριές μου που ερχόμαστε μαζί.